Ελσά, φεύγω. Πού πας ρε Κώστα? Πάω για τσίπουρο με τα παιδιά. Ποια τσίπουρα ρε Κώστα, που να είναι έρθει η κοπέλα. Τι κοπέλα. Δεν σου είπα ότι θα έρθει διατροφολόγος? Μπράβο, ρε Ελσά. Και εγώ ήθελα να σου το πω. Στις γιορτές αναφάρτηνες λίγο. Τι λες ρε Κώστα που πάρδινα? Δεν είναι για μένα, για σένα είναι. Τι για μένα, ρε Ελσά. Μια χαρά είμαι εγώ. Τι μια χαρά ρε Κώστα, δεν σου κάνουν τα μπλουζάκια. Θα πάρω μπλουζάκι. Θα στρώσει τη διατροφή σου, θερίζουν τα εφράγματα στους 50άριδες. Εγώ τι σχέση έχω. 47 είμαι. Κώστα, Άσε με τώρα, περιμένω παιδιά σου λέω. ας να περιμένουν. Έλα, ρε, σε 5 λεπτά έρχομαι. Βοηθάω εδώ την Έλσα με κάτι κούτες. Παρήγγειλε και έρχομαι σου λέω. Ρε Κώστα, σου μιλάει κοπέλα. Έλα, ναι. Είπαμε τι ηλικία έχετε. 48. 47. 48. Τι 48, ρε Έλσα. Νοέμβρη είμαι. Καλά, δεν έχει σημασία αυτό. Τι 47, τι 48. Τα ίδια μαρούλια θα φάτε. Αστιάκι. Ευχαριστήκαμε. Κώστα, Αλκοόλ πίνετε. Μόνο τα βγαίνω. Βγαίνετε συχνά. κάθε μέρα. Τι πετάει εσύ, ρε Έλσα. Ναι, κάθε μέρα. Από το 1 μέχρι το 10. Πόσο θα λέγατε ότι πίνετε. 12. Μην την ακούτε. Ένα-δύο ποτηράκια με την παρέπινο. 1-2 με κάθε παρέα που έχει το μαγαζί. Ρε Έλσα. Κατάλαβα. Έλα, ρε. Ναι, σου λέω, έρχομαι τώρα. Κολοκυθάκια. Πάρε. Ρε Κώστα, Έλα. Α, ναι. Πόσα κιλά είστε και τι ύψος έχετε. Να σου πω καλύτερα ζώδια. Λοιπόν, ξεκινάμε με το πρωινό. Για πες. 2 φέτες ψωμί ολικής άλεσης για να κάψουμε τις τοξίνες. Τι σκάψαμε, παρακάτω. Ένα αυγό βραστό χωρίς σαλάτι. Πρέπει να κατεβάσουμε την πίεσή μας. Δεν το βλέπουμε αυτό που ακούω. Και ένα φλιτζάνι καφέ. Σκέτο. Αλίμονο. Μετά πάμε στο σνακ. Έλα, ρε, στην πόρτα είμαι. Έρχομαι, σου λέω. Γιουρντή. Πάρε. ρε Κώστα, Έλα. Α, ναι, συνεχίστε. Ένα μήλο ή μπανάνα. Αν το μήλο σου φαίνεται βαρετό. Ενώ η μπανάνα. Και 10 μίγδαλα. Αλλά προσοχή, όχι με τη χούφτα, θα τα μετρήσεις. Παιδιά, είμαστε τώρα. Μεσημεριανό. Τώρα σου λέω, έρχομαι. Κοντοσούβλι κοτόπουλο. 150 γραμμάρια κοτόπουλο ψητό. Πάρε. ρε Κώστα, Έλα. Α, ναι. Απογευματινό σνακ, μία μικρή χούφτα με ξύλους καρπούς. Να ρωτήσω. χωρίς βότκα. Και τέλος, βραδινό. Έλα, ρε, τώρα σου λέω. Μπρος στο αυτοκίνητο βάζω. Τι. Λαδοτήρημα αμύγδαλα. Πόσα αμύγδαλα. Πάρε. Ρε Κώστα, Έλα. Α, ναι, παρακαλώ. Σαλάτα με λαχανικά εποχής, με λίγο λεμόνι. Με αυτή τη διατροφή, σε ένα μήνα από τώρα, εγώ σας το λέω, θα έχετε χάσει 5 με 6 κιλά. Με αυτή τη διατροφή, σε ένα μήνα από τώρα, εγώ σου το λέω θα χάσει 5-6 πελάτες. Καλή σας νύχτα. Έλα, ρε, έφτασα. Σε βλέπω, ρε, έφτασα.